την ανάγκη να καταδικάσουμε απερίφραστα και σήμερα από αυτό εδώ το βήμα την απρόκλητη επίθεση των δυνάμεων καταστολής χθες στο νέο Ηράκλειο που έστειλα βαριά τραυματισμένη μία 17χρονη στο νοσοκομείο γιατί έκανε το έγκλημα να συμμετέχει σε αντιφασιστική συναυλία. Η κυβέρνηση είναι έκθετη. Να απαντήσει άμεσα η κυβέρνηση για ποιο λόγο οι δυνάμεις καταστολής δεν βρίσκονταν μόνο μέσα στο προάβλιο του νοσοκομείου αλλά και μέσα στο ίδιο το κτίριο του νοσοκομείου όπου και αποχώρησαν μετά από την παρέμβαση των γιατρών και του προσωπικού του νοσοκομείου. Να απαντήσει για ποιο λόγο πήρε το τηλέφωνο της 17χρονης από τη μητέρα της. Να απαντήσει για ποιο λόγο χτυπήθηκε η συγκεκριμένη 17χρονη, για ποιο λόγο της ασκήθηκε βία. Συναγωνιστές και συναγωνίστριες, ένας ολόκληρος λαός βυθίζεται στο αίμα το θάνατο και την καταστροφή. Την Παρασκευή τα μεσάνυχτα η λωρίδα της Γάζας σκοτίνιασε. Το μόνο φως που άστραφε ήταν από τα όπλα, τις βόμβες, τους πυράβλους του κράτους δολοφόνου του Ισραήλ. Σε κάθε λάμψη παιδιά δολοφονούνταν, με κάθε έκρηξη μεγάλωνε το ποτάμι του αίματος που πληρώνει η Παλαιστίνη επειδή θέλει μια πατρίδα, επειδή θέλει ένα σπίτι. Κάθε στιγμή που περνάει και άλλοι νεκροί, άλλοι σακατεμένοι, άλλοι εκτοπισμένοι προστίθεται στο μακρύ κατάλογο του μεγαλύτερου εγκλήματος τον 21ο αιώνα. Χτυπήθηκαν οι δρόμοι από τους οποίους είχαν ελπίδα να ξεφύγουν οι άμαχοι. Έγιναν στόχος γειτονιές, νοσοκομεία, σχολεία, σπίτια. Ένα νέο μακελιό που ήρθε να προσθεθεί στα 75 χρόνια κατοχής, θανάτου, προσφυγιάς και φτώχειας των Παλαιστινίων. Ένα νέο μακελιό που πληρώνει ο Παλαιστινιακός λαός αλλά και ο Ισραηλινός λαός που ήδη μέτρησε τους δικούς του νεκρούς που ήταν συνέπεια της εγκληματικής πολιτικής του κράτους δολοφόνου του Ισραήλ. 2 εκατομμύρια ψυχές κλεισμένες στο μεγαλύτερο στρατόπεδο συγκέντρωση στον κόσμο. Ζουν την κόλαση επί γης. Εδώ και λίγες μέρες γίνεται ακόμη χειρότερη και το αίμα τους δεν βρίσκεται μόνο στα χέρια του Ισραηλινού κράτους. Συνένοχοι είναι το ΝΑΤΟ, η Ευρωπαϊκή Ένωση, το ελληνικό κράτος, η ελληνική κυβέρνηση που στην ψηφοφορία του ΟΗΕ για κατάβαση του πυρός επέλεξε την άθλια στάση της αποχής για να κάνει πλάτες στο συνεταιράκι της στην περιοχή για να βοηθήσει το κράτος δολοφόνου του Ισραήλ να συνεχίσει ανενόχλητο το μακέλεμα των παιδιών. Αυτός είναι ο κόσμος τους, ο κόσμος των αφεντικών και των κυβερνήσεών τους. Εκεί που οι λαοί βλέπουν θάνατο και πόνο, αυτοί βλέπουν συμφέροντα, ευκαιρίες για business, βλέπουν νέα κέρδη κι ας είναι βουτυγμένα στο αίμα αθώων. Κλείνουν τα μάτια τους στις θηριωδίες του κράτους δολοφόνου του Ισραήλ γιατί επιλέγουν να πάρουν μέρος στο μοίρασμα της Λίας από τη μαζική σφαγή των Παλαιστίνιων. Έτσι εξηγείται η άθλια αποχή της ελληνικής κυβέρνησης στο ψήφισμα της Ιορδανίας να κηρυχθεί αμέσως ανθρωπιστική εγκαιρία στη Γάζα. Ενάντια στη θέληση του ελληνικού λαού ανοίγουν λιμάνια, αεροδρόμια, υποδομές για να περάσουν οι μηχανές θανάτου, για να γίνει πιο εύκολη η δολοφονία λαών. Δεν έχουν την έγκριση του λαού μας, δεν έχουν την έγκριση να κόψουν την πατρίδα μας πιο βαθιά στα πολεμικά και πολεμοκάπηλα σχέδια των ΗΠΑ, ΝΑΤΟ, Ευρωπαϊκής Ένωσης. Συναγωνιστές, συναγωνίστριες, όσοι τρέμουμε από οργή για
συνεχιζόμενο έγκλημα στην Παλαιστίνη. Όσοι και ερχόμαστε από αγανάκτηση, βλέποντας εικόνες μικρών παιδιών κομματιασμένων από βόμβες που πέρασαν από τη Στούδο για να φτάσουν στη Γάζα. Όσοι δεν ενδεχόμαστε να μένουμε σιωπηλοί στην ανθρωποσφαγή στη Μέση Ανατολή, τώρα όλοι πρέπει να μπούμε στον αγώνα χωρίς καμιά καθυστέρηση. Οι συγκλονιστικές διαδηλώσεις σε όλο τον κόσμο, τα τεράστια συλλαλητήρια και στην πατρίδα μας και στη Θεσσαλονίκη αποδεικνύουν για ακόμη μια φορά πως οι λαοί του κόσμου, ο ελληνικός λαός, ο λαός μας είναι στη σωστή πλευρά της ιστορίας. Η πλειοψηφία του κόσμου, η συντριπτική του πλειοψηφία είναι δίπλα στην Παλαιστίνη, όπως φάνηκε από τις μεγαλειώδεις πορείες παρά τις απαγορεύσεις σε χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης, όπως φάνηκε από τις χιλιάδες σημαίες και πανώ στα γήπεδα όλου του κόσμου παρά τις απαγορεύσεις των διοργανωτών. Δεν μένουμε άπραγοι μπροστά στα υπεριαλιστικά εγκλήματα. Από το μετερίζει το καθένας, δίνουμε τη μάχη, κάνουμε έπρακτη την αλληλεγγύη μας με το λαό της Παλαιστίνης. Απαιτούμε εδώ και τώρα να σταματήσει η εμπλοκή της χώρας μας στο αιματοκύλισμα του Παλαιστινιακού λαού. Απαιτούμε να γυρίσουν πίσω τώρα η φρεγάτα ψαρά, να μην υπάρξει ξανά κανένα πλοίο αεροπλάνο ή στρατιωτικός της πατρίδας μας εκτός συνόρων. Να σταματήσει κάθε διακόλυση στα κράτη δολοφόνων, είπα και Ισραήλ, να ξεκουμπιστούν και να μην τολμήσουν να αξιοποιήσουν την ελευσίνα, τη σούδα, ούτε σπιθανή γης στα αιματοβαμμένα σχέδιά τους. Να πάψει άμεσα κάθε πολιτική, οικονομική, στρατιωτική βοήθεια και συνεργασία με το κράτος δολοφόνων του Ισραήλ. Να προχωρήσει η αναγνώριση του Παλαιστινιακού κράτους στη βάση της ομόφωνης απόφασης του Ελληνικού Κοινοβουλίου το 2015 και των ψηφισμάτων του ΟΗΕ. Συναγωνιστές, συναγωνίστριες, χθες ο λαός μας γιόρτασε μια μεγαλειώδη στιγμή της ιστορίας του, το μυριόσφωνο όχι του ελληνικού λαού προς την Ιταλική εισβολή, την εποπλία της πάλης του ενάντια στην τριπλή φασιστική κατοχή. Επειδή θυμάται τι σημαίνει κατοχή, γι' αυτό ο ελληνικός λαός είναι ολόψυχα στο πλευρό του λαού της Παλαιστίνης. Να δυναμώσει τώρα η πρωτοβουλία κάθε σωματείου για αλληλεγγύη στον Παλαιστινιακό λαό. Να πληθύνουν οι εκδηλώσεις στήριξης με κάθε τρόπο, με τα πανό μας, με τις σημαίες της Παλαιστίνης, με τις παρεμβάσεις μας μέσα και έξω από τους χώρους δουλειάς.